Κωνσταντίνος Σταματίου και εδώ είναι τα ειδικά μου χειρίδια, ο Blaster και ο Harley. Ο Blaster, όπως βλέπετε, είναι και πολύ ζωηρός και είναι και πολύ χρωμός σε σχέση με τον Harley. Είναι πολύ μεγαλόσωμος και με μαύρα μάτια. Εδώ τώρα έχουμε τον μικρό, τον Harley, που συνέχεια γρατσουνάει με τα πίσω του νύχια όταν πας να τον πιάσεις. Εδώ πέρα με την άσπρη του μουσούδα όπως είχε και ο Blaster. Οπότε, και έχει και κόκκινα μάτια και αν προσέξετε καλά έχει και μία καφέ ρίγα. Οπότε, αυτά τα δύο υπάρχει περίπτωση να είναι αδερφάκια 8 μηνών 1 χρονών. Τώρα, αυτός εδώ είναι πολύ πιο ζωηρός, αλλά αυτός γρατσουνάει. Αυτός εδώ χτυπάει συνέχεια τον Harley, όπως και ο Harley τον Blaster. Ο Blaster είναι πολύ πιο ζωηρός από τον Harley, αλλά δεν τον βαράει τόσο δυνατά. Μουσούδες!